Γεια σας, βρισκόμαστε στο Μόναχο, στο launch event της Huawei για τα νέα Mate 10 series και μπροστά μου έχω μία εκ των δύο συσκευών που παρουσιάστηκαν εδώ σήμερα, είναι το Mate 10 Pro. Το άλλο μοντέλο είναι το Mate 10. Κύρια διαφορά τους και εσωτερικά στο hardware αλλά και εξωτερικά. Το Mate 10 Pro λοιπόν είναι αυτό που μας ενδιαφέρει περισσότερο, καθώς είναι αυτό που θα έρθει στην ελληνική αγορά σύμφωνα με τις πληροφορίες μας, μαζί με το μικρό μοντέλο, το Mate 10 Lite. Μιλάμε για δύο συσκευές που θα απέχουν αρκετά σε τεχνικά χαρακτηριστικά. Το Pro θα έρθει λοιπόν στα 799, δεν σας κρατάμε σε αγωνία, σας το λέμε από τώρα, 799 ευρώ, και το Mate 10 Lite στα 349 ευρώ. Είναι η οικονομική πρόταση. Πάμε να δούμε το Pro λοιπόν, το μεσαίο μοντέλο, ας το πούμε έτσι. Το Mate 10 δεν θα έρθει στην αγορά τη δική μας, αυτή είναι η επίσημη ενημέρωση. Το Pro έχει τον αισθητήρα δαχτυλικών αποτυπωμάτων στο πίσω μέρος, δεν τον έχει στο εμπρός μέρος όπως το Mate 10. 18:9 aspect ratio οθόνης, η οθόνη είναι 6 ίντσων με ανάλυση Full HD+, το οποίο σημαίνει 2160x1080 pixels. Είναι OLED το πάνελ της οθόνης, υποστηρίζει HDR10. Βλέπετε την κατασκευή, Gorilla Glass στο εμπρός μέρος, πολύ γυαλιστερό πίσω μέρος, εύκολο στις δαχτυλιές δυστυχώς. Οι δύο κάμερες, έχει αλλάξει ελαφρώς σχεδιασμό στο πίσω μέρος, εξέχουν από την επιφάνεια, από την πλάτη. Ο αισθητήρας δακτυλικών αποτυπωμάτων βρίσκεται ακριβώς κάτω από τις κάμερες. Leica φυσικά, ο γνωστός συνδυασμός 12 και 20 MP με τον Nikkorsari αισθητήρα να είναι monochrome. Dual LED, Dual Tone Flash, έχουμε στο πάνω μέρος infrared θύρα, στο κάτω μέρος κατευθείαν γίνεται εμφανής η απώλεια του audio jack. Έχουμε την έξοδο του ήχου και την USB Type-C θύρα, η οποία αυτή τη στιγμή δεν μπορεί να φανεί. Στο πλάι έχουμε στο γνωστό σημείο και από το Mate 9 τα volume buttons και το power lock button, και εδώ έχουμε την υποδοχή για τις δύο nano sim κάρτες, οι οποίες μπορούν να είναι και οι δύο 4G και να δουλέψουν σε 4G. Το Mate 10 Pro έχει το νέο High Silicon Kirin 970 chipset, το πρώτο AI chipset όπως το μαρκετάρει και η Huawei πάρα πολύ έντονα. Φυσικά βλέπουμε την Full View Display στα πρότυπα της εποχής, της νέας μόδας, 18:9 aspect ratio, αλλά με πολύ μικρά bezels, αλλά όχι μηδαμινά bezels, και στο κάτω μέρος και στο πάνω, αλλά και στα πλάγια. Έχουμε επίσης IP67 Water Resistance και Dust Resistance για πρώτη φορά σε μοντέλο Mate, και 6 GB μνήμης RAM μαζί με 128 GB αποθηκευτικού χώρου. Το Porsche Design Mate 10 Pro θα έχει 256 GB, αλλά και αυτό θα έχει 6 GB μνήμης RAM. Να πούμε ότι τρέχει Android 8 Oreo, είναι από τα μοντέλα που θα έρθουν με Android 8 Oreo out of the box. Βλέπετε εδώ και κάποια πράγματα λίγα για τα specs. Πάνω από το Oreo είναι το EMUI 8, το interface της Huawei, ενώ η μπαταρία έχει χωρητικότητα 4.000 mAh και σύμφωνα με την Huawei προσφέρει ακόμα καλύτερη αυτονομία σε σχέση με το Mate 9, το οποίο είχε ήδη πάρα πολύ καλή αυτονομία, 30% ανώτερη αυτονομία. Πλέον υποστηρίζει η εταιρεία ότι μπορεί να βγάλει πάνω από μία μέρα πολύ βαριάς χρήσης, του απαιτητικού χρήστη λοιπόν, και δύο μέρες του normal χρήστη, του τυπικού χρήστη. Από εκεί και πέρα έχουμε στο εσωτερικό, όπως είπαμε, προηγμένες AI δυνατότητες χάρη στην NPU του Kirin 970, οι οποίες δεν είναι εύκολο να γίνουν demo σε ένα τέτοιο βίντεο, αλλά σύμφωνα με τη Huawei κάνουν αρκετές λειτουργίες πάρα πολύ πιο γρήγορες από ό,τι είχαμε συνηθίσει. Έγιναν και μερικά συγκριτικά, μας έδειξαν μάλλον στο demo μερικά συγκριτικά με iPhone 6, iPhone 8 Plus και Galaxy Note 8, και σύμφωνα με αυτά πάντα το Mate 10 Pro είναι ταχύτερο σε πάρα πολλά σενάρια. Είπαμε λοιπόν μεγαλύτερη αυτονομία, είπαμε για το chipset, το οποίο είναι ισχυρότερο και καταναλώνει και λιγότερη ενέργεια από τον προκάτοχό του, το Kirin 960.
Είπαμε για την τιμή του, θα έρθει στα τέλη του Νοεμβρίου, στο δεύτερο μισό του Νοεμβρίου λοιπόν, ενώ το Mate 10 Lite θα έρθει στις αρχές του Νοεμβρίου. Και αυτό είναι ένα πρώτο hands-on βίντεο. Γενικά η κατασκευή είναι πάρα πολύ καλή, εσείς που μας αφήνει. Βέβαια αυτή τη στιγμή η συσκευή που αγγίζω, που είναι και demo βέβαια και μονίμως συνδεδεμένη εδώ, έχει ζεσταθεί αρκετά, οφείλω να πω. Βοηθάει ίσως σε αυτό και το υλικό από το οποίο είναι κατασκευασμένη, συνδυασμός μετάλλου και κρυστάλλου, πολύ καλός αγωγός της θερμότητας και είναι πάρα πολύ ζεστή αυτή τη στιγμή στο χέρι. Από εκεί και πέρα θα το δούμε και πολύ πιο αναλυτικά φυσικά μέσα στις επόμενες μέρες το Mate 10 Pro, αλλά ήταν μια πρώτη γεύση για να σας το μεταφέρουμε, ώστε να το δείτε κι εσείς. Δίπλα μου υπάρχουν και άλλα διαθέσιμα χρώματα της συσκευής, εντυπωσιακά, όπως σε μπλε, το mocha brown, και γενικότερα θα τα δείτε και αυτά σε φωτογραφίες. Δείτε για παράδειγμα ακριβώς δίπλα το μπλε, και αυτό υποφέρει λίγο από δαχτυλιές, αλλά είναι ένα εντυπωσιακό χρώμα, και ακριβώς απέναντι είναι το mocha brown χρώμα απέναντι μου, το οποίο και αυτό είναι αρκετά εντυπωσιακό. Αυτά προς το παρόν για το Mate 10 Pro από το επίσημο launch event της Huawei στο Μόναχο. Μείνετε συντονισμένοι για περισσότερο φωτογραφικό και υλικό και βίντεο.